Greece's history of herding dates back thousands of years, mainly focused on sheep and goats, preserving ancient livestock breeds. Traditional practices produce some of the most flavorful and unique products in the world. In this series of videos, we explore the rich tapestry of Greek cuisine and the country's most exceptional meat delicacies. Βρισκόμαστε στις Σέρρες, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Μακεδονίας. Από την Ακρόπολη των Σερών βλέπουμε να απλώνεται μπροστά μας μια πόλη με σύγχρονη αρχιτεκτονική αλλά και απομεινάρια της Οθωμανικής κουλτούρας. Οι Σέρρες φημίζονται για τα ιαματικά λουτρά τους, όπως αυτά στο Σιδηρόκαστρο αλλά και το βυζαντινό χαμάμ στο Άγκιστρο Σερών που χρονολογείται γύρω στο 950 μετά Χριστόν και χαρακτηρίζεται ως ένα πραγματικό πολιτισμικό μνημείο. Αφήσαμε τελευταίο το στολίδι της περιοχής, την τεχνητή λίμνη Κερκίνη, έναν διεθνούς σημασίας υδροβιότοπο που σχηματίστηκε το 1932 και δίνει ζωή στον κάμπο των Σερών. Εδώ ζει και ο μεγαλύτερος πληθυσμός από νεροβούβαλους στην Ελλάδα, που λέγεται ότι έφερε μαζί του, σε μία από τις εκστρατείες του, ο Πέρσης βασιλιάς Ξέρξης. Το γάλα αλλά και το κρέας τους είναι εξαιρετικά νόστιμο και άπαχο. Έχει λιγότερη χολυστερίνη σε σχέση με το αγελαδινό και περισσότερες πρωτεΐνες, ασβέστιο και βιταμίνες. Ένας από τους εκλεκτούς μεζέδες που φτιάχνονται από το κρέας του βουβαλιού είναι και ο καβουρμάς. Σταύρο! Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, πώς είσαι? Καλά, εσείς? Καλώς ήρθατε στο χωριό μας βασικά. Η λίμνη Κερκίνη είναι γνωστή πλέον για την απαράμιλη ομορφιά της, την πανίδα, τα προστατευόμενα είδη και γιατί άλλο? Για τα βουβάλια που είναι πίσω. Αυτά, ναι. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε καβουρμά βουβαλίσιο Κερκίνης, Ναι. με παραδοσιακά αυγά. Από το χωριό και αυτά. Ναι. Φύγαμε. Κερκίνη. Τα ψαχνά κομμάτια του βουβαλίσιου κρέατος σιγομαγειρεύονται για τουλάχιστον 4 ώρες με αλάτι, πιπέρι, διάφορα μπαχαρικά και μυρωδικά και ίσως κάποια λαχανικά. Στη συνέχεια το κρέας στραγγίζεται και μπαίνει σε ειδικές κυλινδρικές φόρμες, στις οποίες οφείλει και το χαρακτηριστικό του σχήμα. Ο καβουρμάς τρώγεται και ομός Και μαγειρεμένος. και μαγειρεμένος. Μάλιστα. Βέβαια, θα σου πω, εγώ προτιμώ έτσι λίγο να τον φοβερήσει κάποιος σε φωτιά, γιατί βγαίνουν και όλα τα αρώματα είναι πολύ πιο έντονα. Και η γεύση του είναι πολύ πιο έντονη. Ναι, γιατί παίρνει τη θερμοκρασία για να μπορέσει να βγάλει τις μυρωδιές. Τώρα ανάβουμε το μάτι μας. Ρίχνουμε μέσα λίγο λάδι. Μετά βάζουμε το καβουρμά μέσα για να πιάσει τη θερμοκρασία. Από τα βουβάλια, οι κτηνοτρόφοι εδώ πέρα, τι άλλο παίρνουνε? Παίρνουν το γάλα. Το χρησιμοποιούν, το εκμεταλλεύονται? Ναι, το εκμεταλλεύονται για να κάνουν διάφορα προϊόντα τα οποία όπως είναι το καζάντεπι, το γιαούρτι. Εγώ όταν ακούω καβουρμά, στο μυαλό μου έρχεται ο καβουρμάς με αυγά. Μάλιστα, ναι. Εσύ εδώ τι θα κάνεις? Εδώ θα κάνω στραπατσάδα με αυγά, όπως το έφτιαχνε κάποτε η γιαγιά μου. Εδώ, στραπατσάδα, είναι τα Αυτά χτυπημένα είναι τα αυγά. χτυπημένα αυγά, ναι. Τα χτυπάς μέσα στο τηγάνι Τα με τον χτυπάς καβουρμά. μέσα στο, ναι, στο τηγάνι με το καβουρμά, το οποίο πηγαίνει και πάρα πολύ νόστιμο. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Δεν χρειάζεται αλάτι, δεν χρειάζεται πιπέρι. Για μένα δεν χρειάζεται αλάτι. Φύγαμε. Κάθε παραγωγός έχει τη δική του συνταγή για τον καβουρμά ή είναι μία η συνταγή που πρέπει να ακολουθήσουν όλοι? Ο καβουρμάς μπορεί να το κάνει με διάφορες συνταγές. Οπότε ο καθένας έχει το δικό του τρόπο που θα το κάνει, τα δικά του μπαχαρικά. Δεν είναι Εδώ κάτι τι έχουμε, έχουμε μπαχάρι, σωστά? Ναι, εδώ έχει μπαχάρι. Ναι. Αλάτι, μπαχάρι και ζωμός λαχανικών. Τόσο απλό, τόσο νόστιμο. Ευχαριστούμε. Σταύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, χάρηκα πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Φτάσαμε στην Άνδρο και η βόλτα μας ξεκινά από το Γαύριο, το κύριο λιμάνι του νησιού. Οι κοντινές παραλίες, Χρυσή Άμμος και Άγιος Πέτρος, είναι από τις πιο ξακουστές, ενώ λίγο πιο κάτω συναντάμε το γραφικό Μπατσί. Η Άνδρος συνδυάζει βουνό και θάλασσα με έναν μοναδικό τρόπο. Προχωρώντας την ενδοχώρα του νησιού, αξίζει μια βόλτα στους καταράκτες της Πιθάρας, ενώ στο χωριό Μένιτες συναντάμε τις χαρακτηριστικές πηγές με τις μαρμάρινες κεφαλές λιονταριών. Η Άνδρος μέχρι και σήμερα διατηρεί την παράδοσή της και στην κτηνοτροφία, με το παραδοσιακό λουκάνικο του νησιού που φτιάχνεται από 100% χοιρινό κρέας και πολλά ντόπια μυρωδικά, θα φτιάξουμε την διάσημη φρουτάλια. Δημήτρη, περίμενε. Είπαμε θα μας δείξεις τι κάνεις. Αρχικά πώς λέγεται αυτό το σκεύος εδώ πέρα? Αυτό λέγεται μπουρνιά. Μπουρνιά. Όταν γίνεται Παρασκευή από τα χειροσφάγια των λουκάνικων, τα τοποθετούμε εδώ μέσα μαζί με το λίπος στο χοιρινό για να διατηρούνται. Πριν ξεκινήσουμε, Δημήτρη, πες μας πού βρισκόμαστε και έχουμε αυτή την φοβερή θέα. Βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή Παναχράντου, στην Άνδρο. Όρος Γερακώνες. Ναι, είναι μια μονή η οποία χτίστηκε από τον Νικηφόρο Φωκά το 961. Ερχόμενος για να πάει να απελευθερώσει την Κρήτη, είπε ότι όταν θα ξαναγυρίσω εδώ θα χτίσω μια μονή. Το λουκάνικο Άνδρου είναι μια απλή μορφή λουκάνικου. Έχει μέσα χοιρινό με λίγο λίπος, θρούμπι που μαζεύαν από την γύρω περιοχή, κρασί και αλάτι πιπέρι. Μόλις τελειώσουν και γεμιστούν όλα, κρεμιούνται και από κάτω βάζουμε φωτιά και δημιουργούμε μια θράκα. Άρα ζεστό κάπνισμα. Ναι. Τι θα φτιάξεις με το λουκάνικο Άνδρου? Θα φτιάξουμε ένα παραδοσιακό φαγητό, λέγεται φουρτάλια. Έχει πατάτες, αυγά, λουκάνικα και τα υπόλοιπα παράγωγα, δυόσμο, ματζουράνα, ρίγανη, αλάτι και πιπέρι. Η φουρτάλια θέλει αρκετό χρόνο να βράσει μέσα στο λίπος. Αυτό είναι το μυστικό, η γλύνα είναι το μυστικό της φουρτάλιας. Κάτι ελαφρύ. Πολύ. Αν θες να το κάνεις λίγο πιο ελαφρύ, μπορεί να το κάνεις με ελαιόλαδο, μπορεί να το κάνεις με ελαιόλαδο. Η παραδοσιακή συνταγή ήταν αυτή. Θέλει λίγο χρόνο γιατί το λίπος πρέπει να έρθει να γίνει διαυγές, να ζεσταθεί καλά για να αρχίζουμε να τηγανίζουμε την πατάτα μέσα. Μπορούμε να περάσουμε λίγο τα λουκάνικα μέσα από το λίπος. Μια χαρά. Και τώρα πατάτα. παίρνουμε την πατάτα μας. Το μυστικό είναι χαμηλή φωτιά. Χαμηλή φωτιά. Εντάξει, να σπάσω αυγά. Παίρνει αρκετά αυγά. 8 αυγά είπες, 8 με 9 αυγά θα κάνουμε. Ναι. Θες να κόψω λουκάνικα? Θα κόψουμε και λουκάνικα Θα για να κόψω και δεις πώς λουκάνικα. είναι. Καλό. Καλό. Οπότε θα τη γυρίσουμε μία να τη δεις. Με τα μυρωδικά, με τα λουκάνικα. Μια χαρά. Οπότε μπορούμε να τη σερβίρουμε εδώ. Για να δούμε, για να δούμε. Λοιπόν, περιμένουμε να δοκιμάσουμε. Αυτό έχει μείνει, δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Ωραία. Μυρωδιές φοβερές, εμφάνιση εξαιρετική. Πάμε να δούμε αλάτια, πιπέρια, δυόσμος και όλα αυτά που υποσχέθηκες ότι θα βρούμε. Το σερβίρανε τελευταίο. Το σερβίραν τελευταίο γιατί θεωρούσαν ότι ήταν τιμητικό για τον Τιμητικό. καλεσμένο. Ωραίο. Δημήτρη, είναι από τα πιο ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ.